Τι έχει η σημερινή προπόνηση? Χτίσιμο από πίσω. Στην πρώτη φάση θα είναι ένα απλό passing game και θα δώσουμε κάποιες επιλογές, κάποιους τρόπους με τον οποίο θέλουμε να αναπτυχθούμε. Στη δεύτερη φάση θα βάλουμε 2-3 αντιπάλους έτσι ώστε να έχουμε μια ενεργοπαθητική άμυνα και να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτά που δείξαμε. Μπράβο! Τέλεια! Τρίτη φάση, παίζουμε αγωνιστικό παιχνίδι. 8 εναντίον 6. Προφανώς αν χάσουμε την μπάλα η μπλε γρήγορα κάνουμε άμυνα. Πάμε! Βάλε γκολ, πάμε Κουφόγλου! Τελικό παιχνίδι, παίζω ελεύθερα, προσπαθώ να κάνω γρήγορη κυκλοφορία, να βγω από τα πλάγια αν μπορώ ό,τι δείξαμε πριν. Εάν χάσω την μπάλα αμέσως πάω να την ανακτήσω και να την κερδίσω πάλι. Έτοιμοι? Πάμε!